So guys, στο προηγούμενο βίντεο, για δεν ξέρετε, είχα βάλει vote και είχε κερδίσει το story time και δεν είχε κανένα άτομο που λέει game. Δεν ακούγομαι. Θα κάνω από εκεί. Στο προηγούμενο βίντεο είχα βάλει vote τι παιχνίδι, όχι τι παιχνίδι, τη βίντεο να κάνω και κέρδισε το story time. Και δεν ήταν ούτε ένα άτομο, συνέχεια, ούτε ένα άτομο που έλεγε game. Εγώ θα παίξω το Five Nights at Freddy's, θα κάνω ένα gaming βίντεο και το άλλο μπορεί να είναι story time. Είναι το Five Nights at Freddy's, είναι λίγο παλιό, αλλά είναι τρομακτικό. Από ό,τι έχω καταλάβει. Το έπαιζα παλιά και έχω φτάσει στην νύχτα 3. Τώρα δεν ξέρω που θα φτάσω. Πάμε. New games. Αυτός είναι το Freddy αρκουδάκι μου. Ναι. Look. Double tap. Και ξέρω εγώ μετακινείται. Close door. Flashlight. Πάμε πίσω. Με αυτό κοιτάμε στο μάτι. Άμα το αφήσει για πολλή ώρα μαζεύονται αρκουδάκια. Να τα εκεί. Να ξέρετε, μπορεί μερικές φορές να φαίνεται το δάχτυλό μου. Τον ακούτε καμπάνα. Να, γι' αυτό σε λέω, μπορεί να φαίνεται λόγω το δάχτυλό μου. Τέλος πάντων. Double tap. Α, πρέπει να πατήσω εδώ. Εδώ θα βάλω κάμερα. Okay. Εδώ συνήθως βγαίνει απόψη. Ναι, αυτό ήθελα να πω. Φοξίνα. Εδώ δεν είδα καμία. Πάμε. Α, πρέπει να έχω μάθει ότι πρέπει να πας να αλλάξει. Μία σε ένα, μία στο άλλο. Και θα κάνουμε αυτό. Α, ναι, πρέπει να δω και στο κρεβάτι, ρε. Sorry αν κονιάμαι σήμερα. Double tap, ρε. Όχι, τι κάνω, φύγε. Ήθελα να βάλω ακουστικά, αλλά το κακό ότι είναι όταν βάζω ακουστικά δεν ακούγεται η φωνή μου. Πώς και τώρα ακούγεται, δεν ακούγομαι καλά, ξέρω. Η φάτσα μου. Ακούσατε? Ναι. Holy shit. One. Τι έλεγε one, κάτι δεν πρόλαβα. Είναι τρία. Αλλά. Please, flashlight θα αφήσουμε πια. Το αφήσουμε πιες. Για να δεις. Δεν βλέπω. Άμα κάτσεις όλη την ώρα εδώ θα σου επιτεθεί. Και γι' αυτό πρέπει να κουνιέσαι. Θα σου επιτεθεί. Θα σου ανοίξει.
Μ' αρέσει που παίζει το πρωί και δεν έχω βάλει καν ακουστικά. Ένα από τα εκεί. Σκόθηκαν οι τρίχες μου. Φαίνονται. Δεν φαίνεται. Πάω να φαίνεται λίγο. Επειδή έχω και πολλές τρίχες. Δεν ξέρω αν φαίνεται πότε σηκώθηκαν οι τρίχες. Έλα πάμε. Μαλάκα. Το τυχερό μου βραχιολάκι. Το τυχερό μου βραχιολάκι θα με σώσει. Δεν βάνω. Δεν βάνω, όχι. Εδώ και από την άλλη πόρτα βάνω και πολύ. Στη μέση και στο κρεβάτι. Μα! Είδατε το τερατάκι. Μαλάκα. Oh my god, please, no. Άντε ακόμα 4. Άκησε η καρδιά μου. 5, έλα άλλο ένα. Γρήγορα πάμε λίγο. Πάμε λίγο γρήγορα. Double tap, γρήγορα ρε, double tap. Πάλι καλά, μαλάκα. Άμα σου επιτεθεί ο Φόξι, δεν χάνεις. Έτσι ξέρω, δεν... Μαλάκα. Έλα. Και ξέρω άμα κουνιέσαι, άμα πας από το ένα στο άλλο, τα IM περνάνε πιο γρήγορα. Αλλά έχει περίπτωση να χάσει πιο εύκολα. Μαλάκα. Please. Πένα. Θα περάσουμε την πρώτη νύχτα, αυτό αποκλείεται. Double tap, ρε, double. Ναι. Περάσαμε την πρώτη νύχτα, έχω ανατριχιάσει η καρδιά μου. Χτυπάει σαν τρελή. 50, τίποτα. Μαλάκα, παλιά ήταν αυτό, γιατί σε παρακαλώ, γιατί μου το κάνεις. Εδώ συνέχεια χεζόμουν, το κλείνω λίγο. Άμα βλέπετε έχω περάσει 50, όχι 50. Όχι που ήταν 80, έχω περάσει μερικά δεύτερα. Πρέπει να κοιτάμε αυτό. Και άμα το ανακοκλίνουμε έτσι συνέχεια, μπορεί να μας επιτεθεί να βγει μία από τις πόρτες. Αντόντρινο, πάντως παλιά βόμουν λίγο. Μπορεί να σε επιτεθεί και στο 0 δευτερόλεπτο. Παλιά το πάθαινα, το περνούσε και μου ορμούσε. Να πάμε στη δεύτερη νύχτα, ρε φίλε. Αυτό δεν είναι καν η δεύτερη νύχτα, είναι κάτι σαν δοκιμασία. Να, αυτό. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, please. Too bad. Να έρθουν. Να έρθουν. Σηκώνω τη φωνή, ρε. Χαμηλώνουμε λίγο. Φλας. Καμπάνα, φίλε, είναι ό,τι χειρότερο. Σκόθηκαν οι τρίχες. Ακούστηκαν ένα τρίχο. Στο αρμάρι. Κατούλτα. Flashlight. Τι έκανα βλακό. Μαμά, τι πήρα μου. Και σαν τρίχες. Φαίνεται, σοβαρά σας μιλάω. Πήγε ήδη ένα δώμα.
Φύγε ρε. Τι ακούω, κάτι. Εδώ είναι μάλλον. Ένα λεπτάκι, παιδιά. Πω, μαλάκα, κατά λάθος βγήκε και είμαι πάλι στη δεύτερη νύχτα μας. Τα λέμε μόλις προχωρήσω λίγο, μόλις πάω στο ένα. Bitches. Φίλοι μου. Δεν πατιέται το κοντί. Oh. Να δύο, οκ. Τα λέμε σε λίγο. Οκ, συνεχίζουμε μαζί. Στο κρεβάτι δεν έχω δει, θέλω να δω πολλά αρκουδάκια. Double tap, ρε! Double tap! Σοβαρά το πατάμε τόσο δύναμη και δεν πάω. Πίσω. What the f... Μαλακές. Μαλάκα! Μαλάκες, ήμουν έτοιμος να τσιρίξω, δεν μπόρεσα. Κρατήθηκα όσο πιο πολύ μπορώ. Μ' αρέσει που τώρα που τα σύννεφα κάλυψαν τον ήλιο και δεν φαίνομαι και τόσο καλά, τότε επιτέθηκε. Οκ, μου είπε τώρα η αδερφή μου, η Ντενίσα, ίσως δεν την ξέρετε, κάτι πιο τρομακτικό, βασικά κάτι τρομακτικό, για μια καρέκλα που κουνήθηκε και holy shit. Ευχαριστώ! Να έρθει του. Αν ξαναχάσω τώρα το κλίνα επειδή παίζω 13 λεπτά και θέλω δώρο. Συνέχεια η αδερφή μου τριγυρνάει πέρα δόθε. Τι να πω? Γεια από την αδερφή μου και θα κάνει μόνη της smile. Και το έχει ξανακάνει και το κράτησε 3 μέρες. Το ξέρω. Ενδιαφέρονται πολύ να παίζω Five Nights at Freddy. Τι κάνεις? Τι κάνεις? Βάζω παγάκι στο στόμα στη τύση για να μην πονέσει. Μου και κονδακιά. Ολόκα, τρόμαξα για κάποιο λόγο, δεν ξέρω γιατί. Αυτά είναι και γι' αυτό. Γιατί?
Πήγα για πρώτη φορά 2 στο gameplay. Double. The Jesus Christ. Πρέπει να ηρεμήσει. Τώρα. Πάντως, δεν θυμάμαι ρε, πώς να το πω. Παλιά με τα παιδιά από τη τάξη μου, όλη μέρα Five Nights at Freddy's παίζαμε. Και μια μέρα που είχαμε πάει εκδρομή, είχα πάρει το κινητό μου. Και είχα μαζευτεί όλοι εκεί πέρα, όλοι βλέπανε εμένα, λες και κάνω κάτι σπουδαίο. Ένα απλά έπαιζα Five Nights at Freddy's και είχε ζώμουν πάνω μου και γινόμουν ρεζίλη. Και είχε μαζευτεί όλη η τάξη μου. Να βλέπω ότι το Five Nights at Freddy's. Η Τσίκα νομίζω ότι είναι. Τι έγινε? Τι? Βλέπετε, να το και να βγάλω το βασιλάκι. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Πάντως οι τρίχες μου έχουν σηκωθεί 5 μέτρα. Εδώ σταματά το gameplay. Και ναι, αυτό ήταν το Five Nights at Freddy's 4. Πείτε μου κάτω στα comments άμα θέλετε να παίξω άλλα τρομακτικά παιχνίδια ή πάλι το Five Nights at Freddy's μέχρι να φτάσουμε Day 5, Day 6, όσο και να έχει. 5 nights, 5 νύχτες. Και αυτό ήταν. Like αν σας άρεσε το βίντεο, αν δεν σας άρεσε κάντε πάλι like και κάντε και subscribe και χτύπα το κουδουνάκι για να ενημερώνεστε για τα επόμενα βίντεο. Bye!